Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα πως το Omnihelm μπορεί να δημιουργήσει μια πλήρη στρατηγική για το brand σας μόνο με τα δεδομένα που του δίνουμε. Ήταν impressive, δεν λέω, αλλά δεν ήταν το τέλος. Τι γίνεται όταν ανοίξεις τα πάντα, όταν το Omnihelm μπορεί να ψάξει live τους ανταγωνιστές σου, όταν μπορεί να αναλύσει τα πραγματικά SERP results για τους ανταγωνιστές σου real time, δηλαδή με λίγα λόγια να ψάξει τους ανταγωνιστές σου στο δίκτυο, όλα τα social media τους, τα site τους, να ψάξει και εσένα, να κάνει πλήρη σύγκριση, να δει τις λέξεις κλειδιά που εσύ πραγματικά ενδιαφέρεσαι και το τι βλέπουν οι πελάτες σου στο διαδίκτυο για αυτές τις λέξεις κλειδιά και να συγκρίνει, να δει πού βρίσκεσαι εσύ έναντι των ανταγωνιστών σου και να σου δώσει μια ολοκληρωμένη στρατηγική. Σήμερα θα σας δείξω την πλήρη δύναμη του συστήματος. Ίδιο brand, ίδια inputs, δεν θα αλλάξουμε τίποτα, αλλά τώρα με όλα τα όπλα ανοιχτά. Κάνε subscribe και κάνε και ένα like εδώ, αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο. Και αν έχεις ερωτήσεις ή απορίες, γράψε μου κάτω στα σχόλια σε αυτό το βίντεο και εγώ θα σου απαντήσω αμέσως. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Ωραία. Είχαμε μείνει λοιπόν σε αυτή τη στρατηγική, όπως τη βλέπουμε εδώ πέρα. Μιλούσαμε για το EMI, το site του πελάτη, το EMI Underwear. Και όπως βλέπετε και εδώ δεν είχαμε δώσει να κάνει ούτε το site, το crawl, ούτε να κάνει τα SERPs, τα αποτελέσματα αναζήτηση είναι τα SERPs, ούτε να κάνει competitor crawl, ούτε να δει τα SERPs των ανταγωνιστών. Αλλά η ανάλυση βασίζεται αποκλειστικά στα δεδομένα που παρήχει ο χρήστης και φυσικά σε όλα τα δεδομένα που ξέρει το Omnihelm από εμάς για το TST marketing, digital marketing, ποια είναι τα σωστά βήματα που πρέπει να έχουμε και όλα τα υπόλοιπα. Μια εμπειρία πάνω από 26 χρόνια στην αγορά. Λοιπόν, όπως βλέπετε, εντάξει, το strategy ήταν αρκετά ικανοποιητικό, αλλά δεν ήταν μόνο αυτό που θέλαμε. Πάμε να δούμε και τα market trends, πάμε να τα δούμε όλα. Σε αυτή τη σελίδα θα πάμε πίσω στο dashboard μας και θα πατήσουμε το edit εδώ πέρα σε αυτή τη στρατηγική. Λοιπόν, εδώ όπως είμαστε, θα δείτε ότι δεν έχουμε ενεργοποιημένο τίποτα, ήταν η παλιά στρατηγική 27 πρώτου και θα κάνουμε μια αλλαγή εδώ πέρα και θα βάλουμε new για να ξέρουμε ότι πλέον έχουμε κάνει την αλλαγή. Όπως θα δείτε εδώ πέρα στους κύριους ανταγωνιστές δεν έχει τίποτα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τους ανταγωνιστές μας, πρέπει να βάλουμε έως 3, γι' αυτό θα πάρω τους πιο μεγάλους, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, ένας είναι αυτός. Θα τους χωρίσω με κόμμα και κενό, να ξέρετε, μόνο το URL τους. Τώρα βρήκα κάποιο στοιχεία στο ίντερνετ, δεν είναι ότι είναι αυτοί, αλλά επειδή πουλάνε πανομοιότυπα πράγματα, γι' αυτό και τους χρησιμοποιώ. Να ξέρετε ότι μπορώ να κάνω εδώ έχει εμφανιστεί ένα καινούριο κουμπί, πατάω competitor analysis και μπορώ να δημιουργήσω τη στρατηγική μου με ανάλυση των ανταγωνιστών, χωρίς να ενεργοποιήσω το Google Search, το SERPs και το Agentic. Μπορεί να ενημερώσει δηλαδή τη στρατηγική, απλά θα βάλει μόνο την απλή ανάλυση, ας το πούμε έτσι, των ανταγωνιστών. Θα αναλύσει δηλαδή το site τους και όλα τα υπόλοιπα σε σχέση με το δικό μας. Καλό και αυτό, αλλά εμείς θέλουμε να δούμε το πιο μεγάλο κομμάτι αυτή τη στιγμή. Ενεργοποιώντας το Google Search, ενεργοποιώντας το Agentic, εδώ μας προειδοποιεί το σύστημα ότι η διαδικασία συνήθως διαρκεί 15 με 20 λεπτά. Το κατάλαβα και πάμε για ενεργοποίηση. Και επειδή θέλω να ψάξω και λέξεις αναζήτησης οι οποίες με ενδιαφέρουν εμένα, θα πατήσω την ενεργοποίηση εδώ, θα διαλέξω χώρα Greece. Ωραία, εδώ μου αναφέρει ότι έχει τελειώσει και η ανάλυση, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, άρα είναι Greece, θέλω να είναι web search, θέλω μία σελίδα, εννοεί την πρώτη σελίδα της Google εδώ, γι' αυτό και μας λέει τα πρώτα 10 results. Αυτά θέλω, τα πρώτα 10 results και το search query, το οποίο είναι η λέξη κλειδί που με ενδιαφέρει. Θα βάλω γυναικείες πιτζάμες. Αφού έχει τελειώσει και η ανάλυση, όλα τα υπόλοιπα θα μείνουν ίδια, δεν θα αλλάξει τίποτα απολύτως από αυτά που του είχαμε βάλει. Πολύ ωραία και πατάω ενημέρωση στρατηγικής. Η ανάλυση μου έχει ξεκινήσει, θα είναι έτοιμη σε λίγα λεπτά. Όπως είπαμε, κάνει deep research αυτή τη στιγμή ο agent και θα περιμένουμε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, η στρατηγική μας έχει ολοκληρωθεί. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει και το βελάκι. Πάμε να τη διαβάσουμε. Κάνουμε κλικ και τώρα πλέον μπορείτε να δείτε ότι στο user site crawl είναι διαθέσιμο
είναι λίγο partial. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν, όπως το λέει εδώ πέρα, εντοπίστηκαν 404 errors σε σελίδες, που σημαίνει ότι κάποιες σελίδες δεν υπάρχουν. Το user site είναι διαθέσιμο και σου λέει στα search, δηλαδή στα αποτελέσματα αναζήτησης Google, ότι δεν εμφανίζεται στην πρώτη δεκάδα για τον όρο αυτόν που ψάξατε. Το deep research είναι έτοιμο, είναι διαθέσιμο και έχει κάνει πλήρη ανάλυση εσόδων, ευκαιριών αγοράς και trends. Αυτά δεν έχουν αλλάξει, παραμένουν οι ίδια. Τώρα έχει πάρει το κομμάτι που λέγεται γυναικείες πιτζάμες, που το βάλαμε σαν keyword. Απουσιάζει από την πρώτη σελίδα, σου λέει για το γυναικείες πιτζάμες, είναι το keyword που βάλαμε εμείς. Τα conversions risk για τον πελάτη σας, τον πελάτη δηλαδή του συγκεκριμένου site, είναι η έλλειψη κοινωνικής απόδειξης, δεν υπάρχουν reviews από αυτή τη σελίδα προϊόντος, έτσι. Η απουσία σελίδας ποιοι είμαστε και τα σχετικά, και φυσικά και άλλα που θα δούμε στη συνέχεια. Το competitive landscape με βάση στοιχείων πλέον είναι, εδώ μας κάνει ένα table και μας δείχνει όλους τους ανταγωνιστές μας σε σχέση με εμάς. Προχωρώντας λίγο πιο κάτω, αυτά εδώ θα τα διαβάσετε, να μην σας κουράζω τώρα. Πάμε λίγο πιο κάτω, που είναι το πιο δυνατό κομμάτι. Ποιο είναι το hidden opportunity με βάση το Deep Research Agent, και μας λέει ότι η αγορά της μαστεκτομής και το bridal, ενώ οι ανταγωνιστές δεν το έχουν, η Emmy έχει ξεχωριστές κατηγορίες για αυτά, που σημαίνει ότι μπορεί να κερδίσει σε αυτά, γιατί είναι και οι προϊόντα υψηλής συναισθηματικής αξίας. Έχει βρει δηλαδή ένα κομματάκι, να το πούμε, γι' αυτό και το λέμε hidden opportunity, στην ουσία κάτι το οποίο μπορεί να μην το σκεφτόμασταν εμείς, αλλά αυτό πιστεύει άμα θα το τρέξουμε διαφημίσεις θα βγάλουμε πολύ περισσότερα χρήματα. Και μας λέει ποια είναι τα επόμενα μας βήματα, μας λέει ότι μπορείς να πάρεις αυτό το checklist με αυτό το strategy και να πας στο Helm Ads εδώ για να σου φτιάξεις τις διαφημίσεις. Σου δείχνει ένα visual marketing funnel το οποίο έχει αλλάξει από την προηγούμενη φορά. Και εδώ μας λέει τα market trends με SERP evidence, δηλαδή με στοιχεία από τα αποτελέσματα αναζήτησης, και ένα πολύ σημαντικό, το Deep Research Report, κεντρώνεται πάρα πολύ στο λεγόμενο μαστεκτομή και νηφικά, γιατί από ό,τι φαίνεται είναι πολύ ειδικό niche. Αυτό ήτανε, ολοκληρώθηκε. Αυτή τη στρατηγική δύσκολα θα τη βρείτε αλλού. Εύχομαι να σας άρεσε. Στα επόμενα βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να παίρνουμε αυτές τις στρατηγικές, πώς θα κάνουμε τις διαφημίσεις μας, είτε σε Meta είτε σε Google Ads. Όπως πάντα, κάντε like, subscribe για να βλέπετε τα καινούργια βίντεο και πατήστε και το καμπανάκι. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας. That's what I'm asking for.